Ζονται διάφορες πόλεις στην Κύπρο από Πελοποννήσιους. Όπως για παράδειγμα, μπορεί να ξέρετε τη Σαλαμίνα. Ποιος έχτισε τη Σαλαμίνα? Ο Τεύκρος. Την Κερίνια ποιος την έχτισε? Την Κερίνια την έχτισαν δύο πόλεις της επαρχίας Κερίνιας. Τη Λάπιθον την είχε χτίσει ο Πράξανδρος από την Πελοπόννησο και το μικρό λιμάνι εκείνο το οποίο μεταξελίχθηκε σε πόλη το έχτισε ο Κηφαίας. Το δώσαν το όνομα Κερίνια γιατί αυτοί κατάγονται από την Κερίνια της Πελοποννήσου. Υπάρχει μια μικρή κομμόπολη σήμερα, η κομμόπολη της Κερίνιας στην Πελοπόννησο, από την οποία έρχονται την καταγωγή τους και πήραν το όνομα τους η Κερίνια και οι Γερινιώτες. Επίσης ο Αγαπήνορας, ως ξέρετε, έχτισε την Πάφο. Είναι η περίοδος όπου απηγίζεται η Ανατολική Μεσόγειος από τους Έλληνες και αναπτύσσεται το εμπόριο και αυξάνεται, ενισχύεται το ελληνικό στοιχείο και ο ελληνικός πληθυσμός στην Κύπρο.